Ωραία. Σόνια, για πες στις φίλες μας, πονάς? Όχι. Καθόλου. Είμαστε στη δεύτερη φάση του τατού, που πλέον κάνουμε τις λεπτομέρειες και γεμίζουμε με μικρά τριχάκια. Προσπαθούμε να πιάσουμε όσο γίνεται τη φυσική κίνηση του φρυδιού. Τα χρώματα, όπως λέω συνέχεια στις φωτογραφίες, είναι χωρίς υδράργυρο, υποαλλεργικά, 0% δηλαδή πιθανότητα για αλλεργία και για δυσχρωμία. Να μην σας γίνονται πράσινα, μπλε, ροζ. Σίγουρα έχετε δει τέτοια φρύδια σε γνωστές σας ή κάπου αλλού.